Πώς σε λένε? Στάνισλαβ. Στάνι. Μπροστά το πόλο μας. Έχεις κανένα τσιγαρό? 3. Αλλά τα κατάγια το πρωί. Στάρεις. Εντάξει. Θα καπνίσουμε ένα από πίσω. Για αυτή που σερβίρει. Θεέ μου τι κόλλος. Κάθι. Αλλά αυτό κοιτάς. Όχι, αλλά κάτι πρέπει να κοιτάζω σε αυτή τη ζωή. Σε αυτή μου αρέσει ο κόλλος της. Στάζω, Σταν. Τιμήσω το αγγελούι μου. Εσύ? Θα την βγάλω στο παραδόφο. Έχω και τις μπύρες. Πώς βρήκες? Τι σου έδωσα. Εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να κάνω κάτι τέτοιο. Καθένα σκύλικο τι έχει ανάγκη. Σε έχω μονοστεί. Χαίρεσαι με ρε. Δεν είμαι τίποτα. Ένα σαλίτη είναι που ξέρει να αποφάει. Θα κοιμηθείς. Σκέφτομαι. Σταμάτα να σκέφτεσαι. Σε αυτόν τον κόσμο ποιος σκέφτεται η αυτοκτονία ελεύθερα. Στα αλήθεια κλείσει ραντεβού με δικασόνα. Τι έκανε ο μαλάκας. Δεν μπορούμε να αποδεχτούμε την κάθεση σε αυτό το λοκανείο. Και εάν έρθει, θα την πηδήξεις. Θα σου πω. Το πιο εύκολο είναι να πηδήξει μια γυναίκα. Η κάθε είναι πολύ φιναγκόμενα. Όταν τη σκέφτομαι, ονειρεύομαι Μαϊάμι, Φλόριντα. Και εγώ κάθομαι εδώ και έχω ξεμαγιάσει από το κρύο μαλάκας. Κοίτα, Σταν, το έχεις τρώσει. Ας ευλογούμε το όνομα του καλού Θεού που μας δείχνει πόσο σκατά και άγια τα σκαπάτα πέφτουν από τον ουρανό. Στον Νότο δεν θυμάμαι να έχει χιονίσει ποτέ. Το ξέρεις ότι εδώ αυτό το σπίτι είναι υποκατεδάφιση. Γι' αυτό στεναχωριέσαι. Δεν έχουμε να προσφέρουμε τίποτα στην κάθε. Τότε δεν θα έχεις φέρει καμία δεκαριά μπύρες. Πρέπει να τρέξουμε το δρόμο στο μάτι της. Ξέρεις γιατί ήρθα να μείνω εδώ. Την κάθε. 2 νύχτες τώρα τριγυρνάω στον μπαρ που δουλεύει. Ήθελα πολύ να της μιλήσω, αλλά ντρεπόμουν. Τι κάνεις και έρθει μικρέ. Φτάνω. Δεν έχω πάει ποτέ μου με γυναίκα. Εντάξει, μια φορά μόνο, με μία ξέρεις από αυτές. Πλήρωσα και ύστερα πλενόμουν μια εβδομάδα. Κάποτε είχα και εγώ τη δική μου γυναίκα. Όταν την παρουσίασα για πρώτη φορά στους φίλους μου, λέω κυρίες και κύριοι, από εδώ ή... Και τότε γυρίζω και τη ρωτάω. Πώς θα λένε αυτό. Μπάρμπαρα, μου λέει. Έτσι γνώρισα και εγώ τη γυναίκα μου, λέγανε Μπάρμπαρα. Σαν να το ήθελε κάτι, θα μπορούσα να επιστρέψω στον Νότο μαζί της. Είναι όμορφα. Ένα κορίτσι γιατί μπορεί να μου κάνει να καταφέρω πάρα πολλά. Πάντα έχετε ένα ανάγκη με στο τσιμπάκι. Κάθε δεν είναι κορίτσι. Μια γυναίκα που φλερτάρει με το φάνο. Μερικές φορές μου κακώνει μια ιδέα. Να ανέβω στο πιο ψηλό κτίριο και να πέσω στο κενό. Πόσο θα κάνω να πέσω. 1 λεπτό. 1 λεπτό ελεύθερη. Ένα ολόκληρο λεπτό το πατάδι στο στάτσι. Νομίζω ότι άρχισα να λέω πάλι πίπες. Μια μέρα ο γέρος του καθάρισε το όπλο της. Κάποια στιγμή το έφερε στη μούρη. Θα κοιτάζει αν είναι κάνει καθαρίσια. Αλλά αυτός τίναξε τα μυαλά του στον αέρα. Η μάνα μόλις μου είχε φορέσει ένα καθαρό κάτασπρο μπουζάκι. Γέμισε σκατά και αίματα. Όταν με είδε σε αυτά τα χάλια, άρχισε να ουρλιάζει. Στάνει στην αφρομιάδη, θα σε σπάσω στο ξύλο. Είσαι πολύ όμορφη κάθε. Σου αξίζει, μικρέ. Ακόμη κι αν μου λες ψέματα. Δεν θέλω να σου πω ψέματα. Σ' αγαπάει αυτή. Ναι. Θέλει να σε παντρευτεί. Σταν, πούλωσέ το. Πούλωσέ το, Σταν. Καθί, αν θέλεις μπορούμε να φύγουμε από Στο αυτό. λοιπόν με αγαπάς. Αλήθεια σου λέω. Το ξέρω, μικρέ. Μόνο που όλα αυτά είναι πολύ μακριά για μένα. Δεν θα προλάβω να φτάσω. Είχα ένα αδερφό κάποτε σαν εσένα. Τον Γκρέγκορη. Μου έλεγε. Κάθι, μην ανησυχείς. Θα φτιάξουν όλα για μας μια μέρα, θα δεις. Ποιος ξέρει. Μπορεί και να έρθει συχνά. Φυσικία λοιπόν, κάθε μωρό μου, έλα να χορέψουμε. Έλα. Σκέψω ότι αυτό εδώ το γιατρί είναι παλάτι. Εσύ μικρέ, είσαι εκείνος ο μαλάκας που κρατάει την μικροσκοτόστρα, ενώ οι άλλοι παίζουν τα όργανά τους. Ξέρεις κάτι Κελίνη. Αν είχα αδελφό, θα ήθελα να σου νοιάζει. Να έχετε απόψε να σκοτώσει καμία κουβέντα. Σκότωσες άνθρωπο, μικρέ. Ναι, κάτι. Δεν έπρεπε. Είσαι να χωρίσει.
Καθή, τι έπαθες? Καθή! Είσαι καλά? Να ανησυχείς, μικρέ. Να ανησυχείς, μου πέρασε. Πατρές, θα πει ένα δικό μας σπίτι με κάτασπους, δίχως και ένα κήπο. Μειγμένο στις τριανταπύλες και να στείναμε εκείνη η γιορτή, δεν θα ήταν υπέροχα. Στη γη του πυρός. Είχα πάει με τον Γκρέγκορη εκεί. Είχαμε μείνει 20 ολόκληρες μέρες. Ξέρεις, μπορούμε να νοικιάσουμε ένα μικρό μπαγκαλό στη θάλασσα. Εκεί οι άνθρωποι δεν σε ρωτάνε ούτε ποιος είσαι ούτε τι κάνεις. Όσο θα ήθελα να ξαναπάω. Είναι σαν όνειρο. Στα αλήθεια είναι όνειρο. Γιατί δεν μιλάς? Ονειρεύομαι κάτι. Ονειρεύομαι τις μέρες που θα... Παράξενο. Μόνο για ένα βράδυ είχα το κουράγιο για όνειρα. Ήταν παντρεμένος. Με τη γυναίκα του δεν είχε καμία επαφή. Και ήταν όμορφος σαν αστέρας στο Χόλιουντ. Γνωριστήκαμε έξω από ένα σινεμά. Έμοιαζε σαν να είχε βγει σε έναν κόσμο που δεν καταλάβει. Τον πήρα από το χέρι και πήγαμε σπίτι. Κάναμε έρωτα χωρίς να πούμε λέξη. Δεν είπαμε ούτε πώς με λένε ούτε το όνομά του. Την επόμενη μέρα είδα τη φωτογραφία του στην εφημερίδα. Αυτοκτόνης. Γιατί χαίρομαι. Γιατί. Καθή. Μην πεις τίποτα. Μη πιες πολύ. Αυτό έλεγε πάντα και η μητέρα. Κοιμήθηκες ταν. Μη φοβάσαι μόνο. Μόνο στα καζάνια της κόλασης θα μπορούσα να κοιμηθώ. Δεν ξέρω για εκείνο που καθάρισες. Είχες πάει ποτέ μαζί του? Ο Κάρλος ήταν τόσο καλός. Ήταν τόσο γεμάτος με όνειρα και ελπίδες, κοντά του μπορούσα να ελπίσω κι εγώ. Δεν ξέρω πώς γίναμε εραστές. Τον αγαπούσα ακόμα και όταν παντρεύτηκε την Ελίζαμπετ. Από τότε δεν μπορούσα να με βλέπει. Ύστερα με κάλεσε τεχνικά στην επέτειο του γάμου του, χάρηκα. Ήθελα να μοιραστώ τη χαρά μου μαζί του, αλλά εκείνος με αγνόησε. Ύστερα με στρίμωξε στην τουαλέτα. Ο Κάρλ που είχα αγαπήσει και πεθάνει ήταν εθισμένο και βίαιο. Ένιωσα τα χέρια του πάνω μου, ένιωσα την γλώσσα του να με πνίγει, αλλά δεν ήθελα να το σκοτώσω, το κύσομαι, δεν το ήθελα. Πιστεύω, μικρέ. Είναι τόσα πολλά αυτά που μοιάζουν όνειρα. Πότε ξημερώνει. Να ανησυχείς, Χένρι. Θα ξημερώσει. Θα ήθελα να μπορούσα να κοιμηθώ για μήνες. Χρόνια. Αύριο θα είμαστε εξαπλωμένοι σε μια ωραία παραλία και θα δούμε τη θάλασσα. Τις μαλάκες άρχισαν να γκρεμίζουν τα καπί. Πάμε να φύγουμε, Σαν! Δεν πρέπει να φύγουμε. Τι κάτι! Μικρέ, νομίζω πως η κάτι πέθανε. Όχι, όχι. Πώς το ξέρει. Είναι παγωμένη λες και πηδιόταν μέσα σε ψυγείο. Αλλά με διαχούμε, θα μας άψουν εδώ μέσα. Φύγε! Δεν πρόκειται να σας πείτε, ωραία. Παράτα με ρε! Πού να πάω μόνος μου! Φύγε! Πού θα πάω? Ο ήλιος υπάρχει ακόμα για σένα. Φύγε.